Λοιπόν, όλα δύσκολα μας φαίνονται, είναι έτσι? Δύσκολα είναι, αλλά δεν είπα ποτέ ότι είναι τίποτα εύκολο, αλλά δεν είναι έτσι όπως λέγονται από τα παπαγαλάκια. Για να δούμε τώρα. Για πάμε να δούμε λοιπόν να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα, διότι πριν καλά στεγνώσει το μελάνι αυτής της όποιας συμφωνίας. Πριν πάρουμε φράγκο. Ναι, και πριν πάρουμε φράγκο έχουμε αρχίσει τώρα να βάζουμε τα θέματα βεβαίως εργασιακά. Ναι, δεν είναι έτσι. Μία συμφωνία έκλεισε, θα πάρουμε τη δόση έτσι κι αλλιώς. Είμαστε από καιρό σε διαδικασία διαπραγμάτευση τους θεσμούς ό,τι αφορά τα εργασιακά. Αλλά να ξεκαθαρίσω, τι συζητάμε για τα εργασιακά? Για τα εργασιακά συζητάμε, μ' ακούτε? Βεβαίως, σας ακούμε, με προσοχή. Για τα εργασιακά συζητάμε πράγματα. Το πρώτο αφορά την απελευθέρωση των ελεύθερων συλλογικών διαπραγματεύσεων, δηλαδή την επαναφορά τους. Το δεύτερο αφορά αλλαγές στο συνδικαλιστικό νόμο, εκεί όπου κάποιοι από τους δανειστές προτείνουν την καθιέρωση του lockout, με το οποίο εμείς δεν συμφωνούμε βέβαια και δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε. Και το τρίτο αφορά την πρόταση πάλι του Δουνουτού κυρίως για τις ομαδικές απολύσεις και την απελευθέρωσή τους. Αυτό. Και ούτε σε αυτό πρόκειται να συμφωνήσουμε. Κύριε Νεφελούδη, μισό λεπτό. Εσείς δεν πρόκειται να συμφωνήσετε και προφανώς οι διαδραματές πάτε με αυτό. Δεν έχει αμφιβολία κανείς αυτό. Δεν έχει όμως σύνδεση το τι θα αποφασιστεί με το αν θα πάρουμε λεφτά ή όχι. Έχει. Σε σχέση λέτε με τη δεύτερη αξιολόγηση. Άρα αυτή λοιπόν δεν είναι πάλι ένα χαρτί στους δανειστές να σε φέρουν πάλι την τελευταία στιγμή που δεν στα δίνω, δεν σε πληρώνω εάν δεν τα κάνεις. Δηλαδή δεν θα έχουμε πάντα πάνω από το κεφάλι μας σε οτιδήποτε έρχεται μπροστά μας να αντιμετωπίσουμε αυτό το όπλο, αυτό το σπαθί ας πούμε, που λέει ότι δεν θέλετε του ΣΥΡΙΖΑ να κάνετε αυτό το πράγμα. Δεν παίρνετε και λεφτά. Ναι, δηλαδή μου λέτε θα παλέψουμε κόκκινες γραμμές, ιστορίες κλπ. Δεν έχω κανένα λόγο να αμφισβητήσω την άποψή σας ή τη θέλησή σας. Αλλά πάντα ναι, έτσι δεν γίνεται. Έχουμε μια εμπειρία τώρα πια. Η εμπειρία αναφέρεται στο τι πετύχαμε με το ασφαλιστικό. Αν λειτουργούσαμε έτσι χωρίς να έχουμε μια συγκεκριμένη σταθερή διαπραγματευτική γραμμή, θα είχαμε οριζόντιες περικοπές στις συντάξεις, θα είχαμε ρήτρα μηδενικού ελλείμματος για τα φιγουρικά, πράγματα που τα αποφύγαμε. Ναι. Υποχωρήσαμε σε άλλα. Βρεθήκατε όμως κάπου στη μέση, κύριε Νεφελούδη. Εδώ στα εργασιακά. Στη μέση, σε ό,τι αφορά τις κύριες συντάξεις, όχι. Όχι. Στο άθροισμα. Αλλά μην μας. Άλλο θέλω να πω. Τι σημαίνει όμως στη μέση στα εργασιακά, κύριε Νεφελούδη? Εκεί δεν υπάρχει μέση. Δεν είναι να σου δώσω 100 και μου δώσεις 50. Θα μπούμε σε μια διαδικασία συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Δεν υπάρχει λίγο συλλογικές συμβάσεις εργασίας, λίγο περισσότερο. Έτσι. Αυτό προσπαθώ να πω. Έτσι. Εμείς λοιπόν έχουμε πάρα πολλά όπλα σε αυτή την ιστορία, τα οποία τα έχουμε οικοδομήσει όλο αυτό το διάστημα και την προηγούμενη περίοδο και τώρα. Το πρώτο βασικό όπλο είναι ότι έχουμε σε όλα αυτά τα οποία λέμε, δηλαδή στην επαναφορά των συλλογικών διαπραγματεύσεων, να μην απελευθερωθούν ομαδικές και άλλα πολλά, τη σύμφωνη γνώμη του ILO, του Διεθνούς Γραφείου Εργασίας, που παίζει πάρα πολύ μεγάλο στην πολιτική και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και το Ευρωκοινοβούλιο επίσης είναι ένα σύμμαχο σε έναν βαθμό. Δεύτερο είναι το Ευρωκοινοβούλιο. Έτσι, είναι η παρατήρηση, το παρατηρητήριο του κοινοβουλίου στη διαδικασία διαπραγμάτευσης. Και καταλαβαίνουμε και κύριοι λοιπόν ότι μια σειρά από τέτοιες εκδοχές που θέλουν να επιβάλλουν, είδατε τι προβλήματα δημιουργούν στη Γαλλία και όπου πάνε να εφαρμοστούν. Σε εμάς αυτά δεν θα περάσουν. Δηλαδή τα συγκεκριμένα πράγματα δεν το συζητάμε. Από την άλλη μεριά είμαστε τόσο χαμηλά σε ό,τι αφορά την οργάνωση των εργασιακών σχέσεων, που και λίγα στα υπόλοιπα θέματα και λίγα να πετύχουμε, θα διορθώσουμε πάρα πολλά πράγματα. Αλλά σας λέω και πάλι, δεν υπάρχει περίπτωση να μιλήσουμε για απελευθέρωση σημαντικών απολύσεων, δεν συζητάμε για τα lockout κτλ. Προφανές είναι ότι χρειάζεται εξυγχρονισμό ο συνδικαλιστικός νόμος που έγινε το. Σε ποια κατεύθυνση? Τι σημαίνει αυτό? Τι σημαίνει αυτό όμως? Τι σημαίνει πρακτικά αυτό? Ένα πολύ απλό παράδειγμα να σας πω. Ναι. Ο νόμος λοιπόν αυτός έγινε το 1984, το 1964 και δεν προβλέπει για παράδειγμα την ενημέρωση των μελών ενός συνδικάτου μέσω των mail που δίνει η εταιρεία. Γιατί δεν υπήρχε διαδίκτυο τότε. Μιλάω για τέτοιες παρεμβάσεις που έχουν σχέση με την καθημερινότητα και την εξέλιξη της τεχνολογίας. Λέει ας πούμε 24 ώρες να ενημερωθεί πριν. Μπορεί να πάει 48, μπορεί να πάει μια εβδομάδα πριν. Δεν λέω γι' αυτό. Όχι, κατάλαβα, εγώ ρωτάω γι' αυτό. Δεν έχουμε μπει σε αυτή τη διαδικασία. Σας λέω και πάλι, το θέμα σε ό,τι αφορά την διαδικασία του ασφαλιστικού νόμου είναι κυρίως το δικαίωμα της ανταπεργίας στον εργοδότη. Αυτό δεν θα περάσει. Λέω για τα βασικά. Από εκεί πέρα θα δούμε μια σειρά θέματα.
Τα κυρίαρχα για μας πάντως είναι αυτό που αφορά τη γαλέρα σε εργασιακές σχέσεις με σωματικές απολύσεις. Και δεύτερον, σε ό,τι αφορά τις συλλογικές διαπραγματεύσεις. Το lockout. Το lockout είναι στο συνδικαλιστικό νόμο για τα παιδιά. Μάλιστα. Το θέμα του 13ου, 14ου υπάρχει. Δεν υφίσταται. Αυτό είναι απλώς. Αποτελεί μια. Πώς να το πει κανείς, μια φήμη ότι το έχουν ζητήσει οι κοινωνικοί εταίροι των εργοδοτών. Αλλά δεν πρόκειται να γίνει κάτι τέτοιο τώρα. Για όνομα του. Τι από όλα αυτά που ζητάνε οι δανειστές είναι και άποψη των εργοδοτικών οργανώσεων, είναι ταυτισμένες ή υπάρχουν ουσιαστικές διαφορές? Κοιτάξτε, όπως ξέρετε πάρα πολύ καλά, η διαπραγμάτευση δεν γίνεται μόνο στο εξωτερικό πεδίο με τους θεσμούς, γίνεται και στο εσωτερικό πεδίο και με συγκεκριμένες παρεμβάσεις. Πολλά από αυτά που ζητάνε οι δανειστές, ίσως τα πιο πολλά είναι και προτάσεις των εργοδοτικών οργανώσεων στην Ελλάδα, κυρίως του ΣΕΒ. Τα έχουν πει δημόσια οι άνθρωποι. Εκεί υπάρχει μια συγκεκριμένη διαφωνία. Τι να κάνουμε? Εντάξει, διαφωνία πρέπει να δούμε πώς θα λυθεί. Διαφωνία υπάρχει. Να δούμε στο τέλος τα καταφέρουμε. Ναι, νομίζω ότι πρέπει να, με βάση τα δείγματα της πολιτικής που ασκήθηκε με όλα τα προβλήματα και τα λοιπά στο προηγούμενο διάστημα, νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει μια σχετική εμπιστοσύνη ότι στα βασικά, στα κορυφαία τουλάχιστον από αυτά, δεν πρόκειται να γίνει πίσω. Να καταλάβω κάτι επίσης, κύριε Νεφελούδη, γιατί είναι ένα ανοιχτό θέμα. Προχθές κουβεντιάζαμε, όχι και προχθές, κάθε μέρα κουβεντιάζουμε με τους ανθρώπους, για παράδειγμα, στα νοσοκομεία που φεύγουν, σταματάνε οι συμβάσεις. Αυτές οι τρομερές συμβάσεις που είχαν οι επιχειρήσεις και πάνε σε ατομικές με τα νοσοκομεία. Οι ατομικές αυτές. Ποιους λέτε τώρα για ποιους λέτε για τα νοσοκομεία? Παραδείγματος χάρη, να σμή καθαρίστριες. Οι φρουροί. Ναι, μετατρέπονται λοιπόν οι συμβάσεις που είχαν με έναν ιδιώτη και πάνε σε ατομικές. Απελευθερώνονται από αυτή τη βάσανο τιμία. Πάνε όμως σε κάποιες συμβάσεις που βλέπω ότι υπογράφουν, ας πούμε, με δημόσιους οργανισμούς. Οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση ούτε με συλλογικές, ούτε με τα ποσά, ούτε με σχέσεις εργασίας κατακτημένες για χρόνια. Τι λοιπόν μου εξασφαλίζει ότι όλα αυτά θα τα διαφυλάξετε πια κεντρικά? Ακούστε, σε ό,τι αφορά το κομμάτι που λέγεται καθαρισμός και security κυρίως. Φρούρηση και λοιπά. Στον χώρο των εργολαβικών υπάρχει ένα τεράστιο ποσοστό παραβατικότητας από τις εργοδοτικές πλευρές. Αυτό πρέπει να αντιμετωπίσουμε με τον τρόπο αυτό. Εμείς, για παράδειγμα, στο Υπουργείο Εργασίας έχουμε τελειώσει την υπόθεση με τις καθαρίστριες, παρότι είχαμε θέματα θεσμικά κτλ. Και εντάσσονται στη διαδικασία της στο ενιαίο μισθολόγιο. Από την άλλη μεριά, σε ό,τι αφορά τους security, ήδη θα καταθέσουμε, όπως και το Υπουργείο Υγείας, μια νομοθετική διάταξη για το πεδίο εφαρμογής, το πεδίο, εν πάση περιπτώσει, του Υπουργείου Εργασίας, αυτοί να αποτελούν, επειδή είναι πάγιες και διαρκείς αυτές οι ανάγκες, να αποτελούν προσωπικό του Υπουργείου. Κύριε Νεφελούδη, έχει πει το Υπουργείο ότι μάλλον υπάρχει και ένας δόλος πίσω από αυτά τα κλεισίματα, όπως είδαμε προηγουμένως, πριν από μερικές μέρες, στο Λίντρα, όπως είδαμε στην Πυρσός. Ναι. Αυτά κάποια στιγμή θα πρέπει να καταγγελθούν. Περιμένουμε όμως να έχουμε και κάποια στοιχεία και από το Υπουργείο γύρω από όλο αυτό το θέμα. Κοιτάξτε, εμείς στην ανακοίνωση του δελτίου τύπου που βγάλαμε προχθές μετά από τη συνάντηση που κάναμε την Πυρσός με τους εργαζόμενους της Πυρσός, δεσμευτήκαμε σε αυτούς, επειδή μας είπαν και πάρα πολλά πράγματα που είναι αναπληκτικά σε έναν βαθμό, θα τα ανακοινωθούν στην πορεία, ότι έχουμε ζητήσει να γίνει εισαγγελική έρευνα στα ζητήματα αυτά. Και θα γίνει. Μάλιστα. Σε ό,τι αφορά το Λίντρα, είναι κάτι κάπως διαφορετικά τα πράγματα, αλλά και εκεί πάντως δεν εκφεύγει, αν θέλετε, τις ανάγκες για διερεύνηση. Να επανέλθω στο θέμα του συνδικαλιστικού, επειδή έχει ανησυχήσει, έχει θορυβήσει τουλάχιστον τους εκπροσώπους του εργατικού κινήματος στη χώρα μας. Υπάρχει περίπτωση να περάσουμε σε αυτή την περίφημη λογική του 50% συν 1 των εγγεγραμμένων για την προκήρυξη απεργίας, ότι πρέπει να γίνει γενική συνέλευση και να αποφασίσει το 50% συν 1? Κοιτάξτε. Είναι στη λογική της κυβέρνησης μια τέτοια εκδοχή? Όχι, δεν είναι στη λογική τη δική μας αυτή. Στη λογική τη δική μας όμως είναι ότι πρέπει να μαζικοποιηθούν όσο δυνατόν περισσότερο, και αυτό δεν είναι διοικητικό μέτρο, είναι πολιτικό μέτρο, να μαζικοποιηθούν όσο δυνατόν περισσότερο οι διαδικασίες των εργαζομένων. Είναι για το καλό και το δικό μας και το δικό τους και όλων. Αλλά αυτό δεν είναι μέτρο διοικητικό, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Απολύτως, απολύτως. Άρα πολιτικό, δεν υπάρχει να αλλάξει κάτι σε αυτή την κατεύθυνση. Θα συζητήσουμε οποιαδήποτε διαδικασία βελτίωσης σε συνεργασία με τους κοινωνικούς εταίρους και κυρίως τους εκπροσώπους των εργαζομένων για την καλύτερη δυνατή λύση. Μάλιστα. Γιατί ωραία, νομίζω είναι κάτι που το καταλαβαίνουν και οι ίδιοι. Ως θέμα δεν μπορεί να προχωράς. Είναι θέμα δικής τους, αν θέλετε, και απομόνωση σε ένα μεγάλο βαθμό. Αλλά μαζί τους θα βρούμε αυτή τη λύση. Μαζί τους. Μάλιστα. Στον τρόπο χρηματοδότησης των συνδικαλιστικών οργανώσεων.
Κοιτάξτε τώρα, εδώ υπάρχει ένα μεγάλο θέμα το οποίο θέλει συγκεκριμένο εξορθολογισμό. Είναι κάτι το οποίο το σκεφτόμαστε, δεν είναι στα πλαίσια της διαπραγμάτευσης, είναι κάτι που θα το συζητήσουμε μαζί τους, γιατί πρέπει και αυτό να εξορθολογιστεί. Ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιώργος Καλλιωτάκης, που έχει εργαζόμενους.